Η κάμαρα ήταν πτωχική και πρόστιχη. Κρυμμένη απάνω από την ύποπτη ταβέρνα. Από το παράθυρο φαινόταν το σοκάκι, το ακάθαρτο και το στενό. Από κάτω ήρχονταν οι φωνές κατιεργατών που έπαιζαν χαρτιά και που γλεντούσαν. Και εκεί, στο λαϊκό το ταπεινό κρεβάτι, είχα το σώμα του έρωτος. Είχα τα χείλη τα ειδονικά και ρόδινα της μέθης. Τα ρόδινα μιας τέτοιας μέθης που και τώρα που γράφω, έπειτα από τόσα χρόνια, μες στο μονήρες σπίτι μου μεθώ ξανά.